Τον κάτω σκύλο τον ξέρεις. Τι σου προσφέρει, ξέρεις? Από τις δημοφιλέστερες θέσεις στη γιόγκα. Θέση μετάβασης, θέση ξεκούρασης, πολύ φωτογραφημένη και με πάμπολα ωφέλη. Άκου. Επιμικρύνονται και ενισχύονται οι μυς των γοφών, των μυρών και της σπονδυλικής σου στήλης. Χτίζεις δυνατό κορμό, δυνατούς μύες στα χέρια και στα πόδια σου. Ίσως να μην το αισθάνεσαι, αλλά ενισχύει την κυκλοφορία του αίματός σου. Όπως επίσης, σε ανακουφίζει από τυχόν κούραση. Σιγά σιγά και σταδιακά η αναπνοή σου γίνεται ήρεμη, χαλαρώνεις και μειώνεται το άγχος και το στρες. Βάζω στοίχημα πως οι οικοί σου θα παρατηρήσουν και εσύ θα νιώσεις ότι το σώμα σου έχει καλύτερη στάση, καθώς η σπονδυλική σου στήλη ευθυγραμμίζεται. Αυτό που ίσως δεν γνωρίζεις είναι ότι η θέση του κατοσκύλου μπορεί να σε ανακουφίσει όταν έχεις ενοχλήσεις στο στομάχι και βοηθάει στην πέψη σου. Άντο Μούκα Σβανάσανα. Μία άσανα που συνδέει το σώμα, το νου και την αναπνοή σου αρμονικά.